μοναχός στην καταστροφή. Και αυτός είναι ο λόγος που συμμετέχω στη δράση. Δεν έβλεπα ποτέ τον εαυτό μου πριν σαν πολιτικό. Θεωρώ ότι είναι μια εποχή που χρειάζεται υπερβάσεις, ότι θα γίνουν μόνο αυτές που κάνουμε εμείς και έγινα υποψήφιος ως αυτό που βλέπω το δικό μου μερίδιο σε αυτή την υπέρβαση. Και αυτός είναι ο λόγος που συμμετέχω στη δράση. Τα λίγα δευτερόλεπτα που έχω ακόμα στη διάθεσή μου, θέλω να μοιραστώ μαζί σας ότι μου αρέσουν πάρα πολύ οι εκλογές. Πάρτε το όπως θέλετε, σε άλλους αρέσουν οι διαδηλώσεις, σε άλλους αρέσουν οι πορείες, σε άλλους αρέσουν οι διαμαρτυρίες ή οι εκλογές γενικά. Εμένα μου αρέσουν πάρα πολύ οι εκλογές. Δεν έχω χάσει ποτέ μου ευκαιρία να ψηφίσω και μάλιστα από τότε που υπάρχει η κόρη μου, πάντα έπαιρνα την κόρη μου μαζί. Την έβαζα στο παραβάν, γινόταν ουρά ολόκληρη απ' έξω. Δεν ήταν γιατί δεν είχα αποφασίσει, ήταν γιατί αν και μικρή της έδινε το ψηφοδέλτιο να το βάλει εκείνη στο φάκελο και δυσκολευόταν. Τώρα έχει μεγαλώσει πια, οπότε της εξήγησα ότι δεν μπορεί να μπαίνει στο παραβάν. Της δίνω όμως το κλειστό φάκελο να τον ρίξει στην κάλπη. Βρίσκω λοιπόν τις εκλογές μια γιορτή της δημοκρατίας, αισθάνομαι πολύ προνομιούχος που μπορώ να συμμετέχω σε αυτήν, για πρώτη φορά και ως υποψήφιος. Κοιτάζω γύρω μου ότι οι άνθρωποι στη γειτονιά μας θυσιάζουν τη ζωή τους για να μπορούν να συμμετέχουν σε αυτή τη γιορτή και αισθάνομαι ακόμη περισσότερο προνομιούχος. Ενοχλούμε πάρα πολύ ως αποτέλεσμα από αυτούς που λένε ότι δεν έχουμε δημοκρατία. Το βρίσκω ότι είναι αυτοί που χαλάνε το πάρτι λίγο πολύ. Και με ενοχλεί πάρα πολύ και θα ήθελα ακριβώς να τους πω ότι στη δημοκρατία οι επαναστάσεις δεν γίνονται με διαμαρτυρίες, δεν γίνονται με σπασίματα, γίνονται στις κάλπες. Έχουμε πραγματικά πολύ σοβαρά ελλείμματα στη δημοκρατία μας και τους καταλαβαίνω που διαμαρτύρονται γι' αυτά και δεν μιλάω μόνο για τα οικονομικά. Υπάρχουν ελλείμματα στη δικαιοσύνη, στην απονομή της δικαιοσύνης, υπάρχουν ελλείμματα στην δημόσια διοίκηση, υπάρχουν ελλείμματα στη λειτουργία όλων μας ως πολιτών, στη δημόσια ζωή μας. Όμως στη δημοκρατία οι επαναστάσεις γίνονται στην κάλπη. Βλέπω τη δραστηριότητα της δράσης ως μια τέτοια μικρή αλλά πολύ σημαντική επανάσταση. Η δράση Φιλελεύθερη Συμμαχία είναι ένα κόμμα που δεν έχει δώσει ούτε σπιθαμή στο λαϊκισμό, δεν έχει χρηματοδότηση από τα κόμματα, δεν έχει χρηματοδότηση από ειδικά συμφέροντα. Λέει αυτά που πιστεύει και ας ενοχλούν τους δημοσιογράφους που τους λέει ότι κακώς εισπράττουν 20% από κάθε διαφήμιση για το ταμείο τους, από τους εκδότες που τους λέει ότι κακώς εισπράττουν από τις υποχρεωτικές αναρτήσεις των ισολογισμών, από τα μέσα μαζικής ενημέρωσης που τους έλεγε παλιότερα ότι κακώς εισπράττουν μαύρα χρήματα. Λέει ακριβώς αυτό που πιστεύει. Και παρόλα αυτά μπορεί να μπει. Και νομίζω ότι αυτό, αν γίνει, θα είναι μια μικρή, ειρηνική, ανέμακτη επανάσταση. Με ρωτούν αν η δράση θα βγει. Λέω, αν μπορείτε να την ψηφίσετε χωρίς να είστε βέβαιοι ότι θα βγει, τότε μπορείτε να είστε βέβαιοι ότι θα βγει, οπότε ψηφίστε την. Και εσείς με ρωτούν γιατί λένε ότι δεν είμαστε επαγγελματίες πολιτικοί. Και εκεί η απάντηση είναι απλή. Δεν είμαστε επαγγελματίες πολιτικοί. Πολιτικοί είμαστε. Και μάλιστα γίναμε πολιτικοί για να επαναπροσδιορίσουμε τη λέξη, να της ξαναδώσουμε το περιεχόμενο που θέλουμε να έχει. Με ρωτούν ακόμη αν είμαστε μνημονιακοί ή αντιμνημονιακοί. Μπορεί να σας ρωτήσουν και εσάς αν έχετε αποφασίσει να ψηφίσετε τη δράση. Απαντάω ότι αυτά που ζητάει η δράση Φιλελεύθερη Συμμαχία τα ζητάει χρόνια πριν το μήνα. Αυτά που προτείνει ο Στέφανος Μάνος στις μεταρρυθμίσεις, γιατί είμαστε μεταρρυθμιστικοί, τα ζητάει δεκαετίες τώρα, 30 χρόνια τώρα τα ζητάει. Δεν είναι λοιπόν η δράση μνημονιακή. Εκεί που η δράση συμφωνεί με το μνημόνιο, είναι το μνημόνιο που είναι δραστικό. Με ρωτούν τέλος αν εγώ θα έκλειγω. Τους λέω, δεν έχω την παραμικρή ιδέα, αλλά εγώ έχω κάνει την υπέρβαση. Κάντε και εσείς τη δική σας. Ψηφίστε δράση στην Φιλελεύθερη Συμμαχία και όχι μόνο, μιλήστε για
τη δράση, γιατί είναι αποκλεισμένη από τα μέσα. Χρειάστηκε να κάνει 2 προσφυγές στο Συμβούλιο της Επικρατείας για να μπορεί να εμφανιστεί λίγο στην τηλεόραση. Άρα κάντε και εσείς την υπέρβασή σας, μιλήστε για τη δράση, επηρεάστε τους γύρω σας, γιατί είναι η εποχή των υπερβάσεων και θα γίνουν μόνο αυτές που θα κάνουμε εμείς.